Το 1971 ο Γιώργος Μουστακή έγραψε το πιο χαρακτηριστικό τραγούδι για τη Μεσόγειο. Το «En Mediterrane» εμπεριέχει μέσα στα λίγα λεπτά που διαρκεί στοιχεία ιστορίας, πολιτισμού, γεωγραφίας, ατμόσφαιρας της Μεσογείου και μάλιστα μέσα από όμορφες λέξεις και δυνατές εικόνες. Τους στίχους που τραγουδάμε στα ελληνικά τους έγραψε μεταφέροντας το πνεύμα του Τροβαδούρου ένα χρόνο μετά ο Δημήτρης Χριστοδούλου. Κυκλοφόρησε σε διάφορες εκτελέσεις. Εμείς θα ακούσουμε αυτή με τη Μελίνα Μερκούρη, η οποία το ηχογράφησε στο Παρίσι όταν της είχε αφαιρεθεί η ελληνική υπηκότητα. Ο ποιητής που ήταν ήδη γνωστός, χάρη στα τραγούδια που είχε γράψει με τον Μίκη Θοδωράκη και τον Γιώργο Ζαμπέτα, το 1972 ζούσε στο Παρίσι, οπότε βρισκόταν και ως φυσική παρουσία στο περιβάλλον που κυκλοφορούσε και ο Γιώργος Μουστακή. Είναι γνωστή σε όλους η ποιητική φύση του Χριστοδούλου και η σχέση του και με τις δύο γλώσσες, τη γαλλική και την ελληνική, η οποία τον βοήθησε να αποδώσει με πληρότητα το πνεύμα των στίχων του γαλλικού τραγουδιού. Κυρίως όμως, κατάφερε να μεταφέρει το νόημα και το αίσθημα της μπαλάντας του Μουστακή, χωρίς να κάνει μια πιστή μετάφραση, κάτι που έτσι κι αλλιώς δεν θα ήταν εύκολο, από τη στιγμή που μιλάμε για στίχους που πρέπει να ταιριάξουν με τη μελωδία και να τραγουδηθούν. Νησιά σαν περιστέρια, αιώνιες φυλακές, και δεν είναι τίποτε άλλο από τα νησιά του Αιγαίου που έστελναν εξορία τους αντιστασιακούς. Συμβολικός επίσης και ο στίχος του Χριστοδούλου, αναφερόμενος στην Ελλάδα εν καιρό δικτατορίας, ότι των Παρθενών ακρύβουν σύννεφα βαριά, ενώ στην Ισπανία εχάθη, όπως λέει ο ποιητής, η λέξη ελευθεριά, αφού την ίδια περίοδο κυβερνούσε η δικτατορία του Φράνκο. Το τραγούδι όμως είναι μόνο η αφορμή, όπως το κάθε τραγούδι, για να κάνουμε εικόνες, να σκεφτούμε ιστορίες πολλές για πρώτη φορά, στα διάφορα γεωγραφικά, πολιτισμικά, πολιτικά σύνολα στα οποία είναι ενταγμένη Ελλάδα, Βαλκάνια, συνασπισμός Νοτιοανατολικής Ευρώπης, Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ. Η Μεσόγειος είναι μέσα σε όλα αυτά, αλλά είναι το πιο πολύχρωμο σύνολο, το πιο πολυδιάστατο. Η Μεσόγειος απλώνεται σε τρεις ηπείρους, συμπεριλαμβάνει αρκετές θάλασσες, πολλές πόλεις που η ιστορία του συγκλονίζει και κομβικά λιμάνια. Η Μεσόγειος ενώνει και χωρίζει 21 χώρες, σύν το Γιβραλτάρ και την Παλαιστίνη, στις οποίες οι άνθρωποι προσεύχονται σε διαφορετικούς θεούς. Από πολλές απόψεις, αλλά και στο τραγούδι του Μουστακή, η Μεσόγειος δεν αποτελεί μια απλή γεωγραφική ονομασία. Η Μεσόγειος δεν είναι μια χώρα, αλλά αναρρύθμιτες χώρες, δεν είναι μια θάλασσα, αλλά διαδοχικές θάλασσες, δεν είναι ένας πολιτισμός, αλλά πολιτισμοί συσσωρευμένοι ο ένας πάνω στον άλλο. Στη δε νοτιοανατολική πλευρά της, οι βίαιες συγκρούσεις, το αίμα, ο θάνατος, ο ξεριζωμός δεν λείπουν ποτέ, όπως άλλωστε και οι βάρκες με τις ταλαιπωρημένες ψυχές που αναζητούν απελπισμένα μια καλύτερη ζωή. Ίσως δεν υπήρχε καταλληλότερος τροβαδούρος για τη Μεσόγειο από τον Γιώργος Μουστακή. Γεννημένος στην Αλεξάνδρεια στις 3 Μαΐου του 1934, είχε από μικρός ιδιαίτερη ευαισθησία σε ό,τι ελληνικό. Άλλωστε ήταν Έλληνας από πατέρα, μητέρα και παππού, με ρίζες στη Μικρά Ασία, τα Ιωάννινα, τη Ζάκυνθο και την Κέρκυρα. Η Αλεξάνδρεια και η Αίγυπτος ζούσαν τότε σε ένα κοσμοπολίτικο παζάρι. Οι άνθρωποι επικοινωνούσαν σε πολλές γλώσσες, αραβικά, αγγλικά, γαλλικά. Η Αλεξάνδρεια άνοιξε στο Μουστακή την πόρτα για να γνωρίσει τον κόσμο και εκείνος το έκανε τρόπο ζωής και τα βιώματά του έγιναν τραγούδια. Ο Γιώργος Μουστακή έφυγε από τη ζωή στις 23 Μαΐου του 2013 στη Νίκαια της Γαλλίας. Παίζουνε γυμνά παιδιά με μαύρα μάτια γάλματα πικρά. Γέννησε τους θεούς τον ίδιο το Χριστό, το καλό
καλοκαίρι εκεί δεν τρέμει το γερό μέσα στη λίμνη αυτή. Το αίμα τους αιώνες κάλυσε εκεί τα βαράχια και τους κάβους και τη βαθιά σιωπή. Νησιά σαν περιστέρια αιώνιες φυλακές. Το καλοκαίρι εκεί δεν δρέμει τις βροχές μες στη Μεσογειό. Οι κάμπικοι ελιές χάνονται στη φωτιά. Τα χέρια μένουν μόνα κι άδεια τα κορμία. Λαοί της συμφοράς και πίκαρα του θανάτου. Το καλοκαίρι εκεί δε χάνει τα φτερά του μες στη Μεσογειό. Στη λίμνη αυτή γεννήθηκα κι εγώ. Μεσόγειο του φόβου και των πικρών καιρών. Τα όνειρα που παίζανε στα βαθιά νερά γίνηκαν δέντρα μόνα στα ξερά. Το Παρθενό να κρύβουν σύννεφα βαρία. Στην Ισπανία χάθη λέξη λευτερία. Πάντα η Αθήνα μένει όνειρο.